Βέβαια είσαστε παιδιά ακόμα, οι πιο πολλοί εδώ είσαστε νέοι και ίσως να μην έχετε γνωρίσει, παιδιά, αυτήν τη σκληρότητα της πραγματικότητας, έτσι, που συμβαίνει γύρω μας. Δυστυχώς η ζωή μας και η ζωή σας και εσάς, και φαίνεται και όσο κανείς είναι νεότερος θα έχει πιο πολλές δυσκολίες προχωρώντας, έχει πάρα πολύ σκληρά πράγματα μέσα, πάρα πολύ σκληρά πράγματα. Ίσως και παλαιότερα να ήταν τόσο σκληρά τα γεγονότα, αλλά σήμερα φαίνεται ότι είναι πιο σκληρά και απλά πράγματα. Να σας πω κάτι, χθες το βράδυ, προχθές, νομίζω χθες το βράδυ μου στη Λεμεσό έφερα μια πίτα εκεί να φάμε το βράδυ. Λέει να τη φάμε, εντάξει. Μας έκοψαν όσο ένα κομμάτι, το βάλαμε στο πιάτο και άνοιξαν και την τηλεόραση να δουν τα νέα. Είμαστε και σε ξένο σπίτι, δεν μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Αυτοί είναι άνθρωποι του κόσμου, θέλουν να δουν και τα νέα. Και αρχίζει η τηλεόραση. 2 άνθρωποι, ξέρω εγώ, σε έναν τόπο εδώ βρήκαν τραγικό θάνατο διότι ας πούμε ανέπνεαν τη σόμπα. Και εμείς τρώγαμε. Μετά ένας άνθρωπος σκότωσε έναν άλλο γιατί κάτι έπαθα σαν... Ναι. Και δείχνει και εκείνον το βρε παιδί μου, λέω μας έκοψε τώρα 60, δεν μπορούμε να φάμε. Δηλαδή, ξέρετε παιδιά, και αυτοί έτρωγα βέβαια, αλλά σας το είπα κι άλλη φορά, το έπαθα και στην Αγγλία αυτό το πράγμα, μια φορά που ήταν ο πόλεμος του Ιράκ, εμείς πήγαμε να δούμε τον Γέροντα Σοφρόνιο. Ζούσε ακόμα ο πατήρ Σοφρόνιος και πήγαμε στην Αγγλία να το δούμε. Και το βράδυ φεύγοντας για το Άγιον Όρος, μείναμε σε ένα γνωστό μας στην Αγγλία και μαζεύτηκαν εκεί τα μωρά, τα παιδιά του, τα αγόρια, ας πούμε, εκεί, πήραν και τα σάντουιτς, τις κοκακόλες, βάλαν και τα πόδια τους, ας πούμε, απέναντι, πατήσαν την τηλεόραση είναι μεγάλη, να δουν τον πόλεμο του Ιράκ. Και έτρωγαν και έβλεπαν και τον πόλεμο. Ότι άρχισε να χτυπάει, ξέρω εγώ, εκεί τόσα όπλα, τόσες βόμβες, τόσα αεροπλάνα, τόσα. Και λέω, αυτή η νοοτροπία που καλλιεργείται, δηλαδή, μα τι άσχημο πράγμα, εσύ να σε πίσω να τρώεις την πολυθρόνα και να βλέπεις εκεί την τραγωδία. Αυτά όμως τα πράγματα, όσο και μας φαίνονται αναίσθητα και έτσι ψυχρά και απέσια, ας πούμε, δεν είναι τρόπος αυτός να αντιμετωπίζουμε. Όμως φανταστείτε σε τι σκληρότητα πραγμάτων βρισκόμαστε και τι βλέπουμε. Να βλέπεις, ας πούμε, τα ακούει συνέχεια αυτό το πράγμα, ανοίγει την τηλεόραση και ακούει συνέχεια τέτοια πράγματα. Αυτά όλα επιδρούν πολύ άσχημα στο ψυχικό μας κόσμο. Μπορεί να συνηθίσετε εσείς και να μην σας πειράζει, αλλά για κάποιον που δεν συνήθισε, είναι πολύ φοβερά και άσχημα πράγματα αυτά. Τέλος πάντων, λέω αυτή τη μικρή λεπτομέρεια για να δείτε σε πόσα σκληρά γεγονότα είμαστε αντιμέτωποι. Και όταν αργότερα εσείς μπείτε στη ζωή σας και θα συναντήσετε πολύ σκληρότερα πράγματα και μεγάλες απογοητεύσεις, διότι παιδιά να ξέρετε ότι, και να το γνωρίζετε αυτό το πράγμα, κάθε τι το οποίο είναι ανθρώπινο, οτιδήποτε είναι ανθρώπινο και οτιδήποτε είναι εκ του κόσμου τούτου, κάποια στιγμή θα σας απογοητεύσει. Είναι αδύνατο πράγμα να μην απογοητευτείτε. Οτιδήποτε κι αν είναι αυτό το πράγμα. Και το πιο αγαπημένο σας πρόσωπο και το πιο αγαπημένο σας αντικείμενο και η ίδια σας η ζωή ακόμα, ο εαυτός μας ο ίδιος, θα έρθει κάποια στιγμή που θα μας απογοητεύσει. Πώς? Όταν θα βρεθούμε μπροστά στο γεγονός του θανάτου μας, της φθοράς μας. Έτσι. Θα βρεθούμε μπροστά σε ένα γεγονός φθοράς, θανάτου, ασθένειας, δυστυχίας, και ο ίδιος εαυτός μας δεν θα μπορεί πλέον να ανταποκριθεί σε αυτά που θέλουμε. Εάν λοιπόν αυτά τα σκληρά γεγονότα, τα οποία βλέπουμε κάθε μέρα, και εγώ τα ακούω κάθε μέρα, αλλά και εσείς νομίζω τα ακούτε μέσα στον κόσμο, εάν δεν έχει ο άνθρωπος τα κατάλληλα εφόδια ή δεν μάθει ο άνθρωπος να βρίσκει ένα καταφύγιο που να τρέχει σε αυτό το καταφύγιο και να προστατεύεται, όπως κανείς κρατά μια ομπρέλα και προστατεύεται από τις βροχές, τότε οπωσδήποτε θα συνθλιβεί, παιδιά. Και είναι τραγικότητα σήμερα ότι βλέπουμε και νέους ανθρώπους ακόμα να συνθλίβονται μέσα από την πραγματικότητα. Και μετά όταν ξέρετε η καρδιά του ανθρώπου έτσι διαλυθεί, ας πούμε, λιώσει, δεν είναι εύκολο μετά να κάνει ο άνθρωπος και έτσι σοβαρά πνευματικά πράγματα. Είναι δύσκολο. Όταν διαλυθεί ο άνθρωπος πρέπει πρώτα να συναρμολογηθεί και μετά να ξαναβρει ακόμα και τον Θεό τον ίδιο. Αυτό λοιπόν το οποίο δίδει η Εκκλησία είναι αυτό το άλοθη, πώς να το πούμε, αυτό το κάτι άλλο, το οποίο σήμερα είναι άκρως απαραίτητο. Ιδιαίτερα
για όλους μας και για εσάς που είστε νέα παιδιά, ώστε όταν τα γεγονότα μας συνθλίβουν, έτσι σαν μια βαριά πέτρα που πάει να μας λιώσει ολόκληρους και να μας εξαφανίσει, τότε και γύρω μας δεν υπάρχει τίποτα πλέον να μας δώσει αυτήν την άνεση. Το μόνο που μπορεί να μας κρατήσει είναι αυτή η σκέπη της Εκκλησίας. Και όταν λέω Εκκλησία, βέβαια, δεν εννοώ τους ανθρώπους Εκκλησίας. Καμιά φορά μπορεί και άνθρωποι της Εκκλησίας να μας σφίγγουν κι αυτοί. Αλλά εννοώ την Εκκλησία σαν χώρο της παρουσίας του Αγίου Πνεύματος. Ήμουν με κάποιον μοναχόν κάποτε, ο οποίος βρίσκεται σε μια πάρα πολύ δύσκολη θέση. Πάρα πολύ δύσκολη θέση. Κάποιος πειρασμός έγινε και τέλος πάντων ο μοναχός βρίσκεται σε δύσκολη θέση. Και μου έλεγε ότι ευτυχώς που το μόνο που μπορούσα να κάνω ήταν να τελώ τη Θεία Λειτουργία, ήταν ιερέας. Και τελώντας τη Θεία Λειτουργία ήταν ο μόνος τρόπος τον οποίο μπορούσα να αναπνεύσω. Και μετά, όπως κάποιος που βγαίνει από πάνω από τη θάλασσα και παίρνει μια μεγάλη αναπνοή και μετά ξαναπάει από κάτω, έτσι μπορούσα να υπομένω και να περάσω. Ξέρετε ότι στη ζωή του ανθρώπου υπάρχουν τέτοιες φοβερές ώρες. Τι να σας πω, τα ακούτε κάθε μέρα. Και είναι για δύο πράγματα τα οποία συμβαίνουν. Πρώτα, η σκληρότητα της ζωής μας, και δεύτερον, το μεγάλο λάθος που κάνουμε, παιδιά, να απολυτοποιούμε σχετικά πράγματα. Όταν απολυτοποιούμε σχετικά πράγματα, κάποια στιγμή θα απογοητευτούμε. Όταν απολυτοποιείς τη γυναίκα σου, ας πούμε, κάποια στιγμή θα τη βαρεθείς, θα κουραστείς, θα σε πληγώσει, κάτι δεν θα το καταλάβει και θα αρχίσουν μετά τα πράγματα. Αυτή η κατάσταση, λοιπόν, η σύθλιψη των πραγμάτων, μόνο μέσα στον χώρο αυτόν το οποίο λέει εδώ η Εκκλησία μπορεί ο άνθρωπος να αναπνεύσει. Γιατί σου δίδει ακριβώς έναν χώρο όπου δεν ενεργούν τα ανθρώπινα πράγματα, αλλά είναι μια άλλη βασιλεία. Είναι η βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Είναι φοβερό, παιδιά. Νομίζω ότι δεν μπορώ να το εκφράσω με λόγια, δεν μπορώ να σου το πω με τα λόγια μου, αλλά είναι μια φοβερή πραγματικότητα. Πρέπει να τη μάθουμε και πρέπει να τη μάθετε. Όταν μάθετε αυτό το πράγμα και μάθετε να καταφεύγετε μέσα στην Εκκλησία, μέσα στα μυστήρια, και να ζείτε το γεγονός της παρουσίας του Θεού εις τον χώρο αυτών των μυστηρίων, τότε οπωσδήποτε να το ξέρετε ότι η ζωή σας δεν είναι δυνατόν ποτέ να σας συντρίψει. Είναι σαν μια μέγενη που όσο και αν σε σφίγγει, φτάνει σε ένα σημείο που δεν μπορεί να πάει παρακάτω. Και εσύ εκεί, έστω και στριμωγμένος, ας πούμε, ελάχιστα, όμως μπορείς και να πνέεις. Υπάρχει για σένα μια λύση. Υπάρχει μια λύση και αυτή η λύση είναι ο Θεός. Σήμερα βλέπετε στην Κύπρο ιδίως τι πάθανε οι άνθρωποι. Γέμισαν όλοι χρέη. Λοιπόν, κάνα χρέη και τα λοιπά, δάνεια, και τώρα τα πράγματα δεν πάνε καλά οικονομικά και όλοι βρέθηκαν με τεράστια δάνεια. Και κάθε μέρα τα ακούω κι εγώ, άνθρωποι συντετριμμένοι, πνιγμένοι μες στην αγωνία, μες στο άγχος. Πόσα χρέη έχεις? 100.000, 200.000, ξέρω εγώ 70.000. Και πόσο μισθό έχεις? Τόσο. Μα πότε, παιδί μου, ούτε τα αγκόνια σου θα προλάβω να ξεφλήσουν. Και συνθλίβονται εκεί μέσα. Και τους απειλούν να τους πάρουν φυλακή, να τους πάρουν, ξέρω εγώ, οι τράπεζες, οι φιλάνθρωπες τράπεζες, που είναι όλον ευγένεια. Όταν είναι να πας να κάνεις κατάθεση, όλο χαμόγελα. Όταν πας να σου ζητάς χρήματα, το πρέπει να απογράψεις 1000 χαρτιά για να τα πάρεις. Λοιπόν, έτσι τα πράγματα, βέβαια, έτσι λειτουργούν. Σε αυτούς τους ανθρώπους τι μένει πλέον? Ξέρετε, παιδιά, τι σημαίνει να ζεις μια τέτοια μαύρη ζωή, ώστε η αυτοκτονία να σου φαίνεται η ευχάριστη λύση του δράματος? Μπορείτε να σκεφτείτε το πράγμα? Μην το σκεφτείτε καλύτερα, αλλά σκεφτείτε το χωρίς να το σκεφτείτε, αν μπορείτε. Δηλαδή να ζεις τέτοια τραγική ζωή, να είναι τόσο μαύρα γύρω σου όλα, τόσο μαύρα, τόσο αδιέξοδα, ώστε ο μαύρος θάνατος να είναι φως, να είναι φως για σένα. Είναι τραγικό, τα παιδιά. Εύχομαι ποτέ να μην βιώσετε αυτό το γεγονός. Ο Θεός προβάλλεται σαν η λύση, προβάλλεται σαν ο χώρος, προβάλλεται σαν αυτό το φωτεινό σημείο μέσα στο οποίο δεν μπορεί να μπει τίποτα ανθρώπινο. Και ο άνθρωπος καλείται να παραδώσει τον εαυτόν του σε αυτήν την πραγματικότητα,
να παραδώσει τον εαυτόν του εις την πρόνοια του Θεού και να ξέρει ότι όπου και να πάει και στη φυλακή ακόμα να πάει και ό,τι και αν του συμβεί, ο Θεός θα είναι παρόν. Δεν μπορεί τίποτα να του στερήσει τον Θεό.